Καλωσορίσουμε αμέσως τον πρόεδρο της ΓΕΣΕΒΕ, τον κύριο Γιώργο Καβαθά. Κύριε Καβαθά, καλή σας μέρα. Καλημέρα κύριε Λιβαδάρη, καλημέρα και στους τηλεθεατές σας. Μεγάλη Δευτέρα. Λέμε όλοι έχουν αρχίσει και κοιτάνε προς την αγορά σε μια εποχή ιστορικής κρίσης ακρίβειας. Πώς είναι η κατάσταση, ποια είναι η εικόνα που έχετε εσείς έτσι στην αρχή της εορταστικής περίοδου? Υπάρχει μια συγκράτηση μέχρι στιγμή στην αγορά. Ελπίζουμε και το δώρο του Πάσχα να λειτουργήσει θετικά για την αγορά. Το διαθέσιμο εισόδημα των καταναλωτών αντιλαμβάνεστε ότι είναι περιορισμένο λόγω και της ακρίβειας γενικότερη στα βασικά καταναλωτικά αγαθά. Αυτό φάνηκε και στην εκπτωτική περίοδο του Ιανουαρίου-Φεβρουαρίου, όπου και εκεί περίμενε η αγορά, το εμπόριο, να ανακάμψει, να κερδίσει χαμένο έδαφος. Δυστυχώς φαίνεται ότι είμαστε σε μείωση σε σχέση με την περσινή περίοδο. Λέτε όλα αυτά. Μείωση σε σχέση με την περσινή περίοδο στην κίνηση μέχρι τώρα. Από τιμές πώς είμαστε, πιο πάνω ή πιο κάτω σε σχέση με πέρσι? Κοιτάξτε, νομίζω ότι η αγορά στο τρόφιμα είμαστε πιο ακριβή από πέρσι. Φαίνεται ότι το τραπέζι του Πάσχα θα είναι ακριβότερο για τους Έλληνες και τις Ελληνίδες. Βεβαίως η αγορά έχει κάνει μια συγκρατημένη αύξηση, ειδικά των μικρές επιχειρήσεις, συγκρατημένη αύξηση των προϊόντων τους ή των υπηρεσιών που παρέχουν, γιατί ακριβώς αντιλαμβανόμαστε το πρόβλημα που έχει η κοινωνία. Και φαίνεται και αυτά και από τα επίσημα στοιχεία της Ελστάτ, που μεσοσταθμικά οι αυξήσεις στις μικρές επιχειρήσεις είναι της τάξης του 15 έως 20% τον τελευταίο χρόνο, για ολόκληρο το 23 μέχρι το τέλος του. Και ενώ εν αντιθέσει ότι η αύξηση του λειτουργικού κόστου των επιχειρήσεων μεσοσταθμικά είναι στο 35%. Άρα, γιατί έχουμε τα κόστη αυξημένα σε ό,τι αφορά και τις πρώτες ύλες, αλλά και το μισθολογικό. Και από τα κόστη αυτά, κύριε Καβαθά, τι ποσοστό μετακυλιέται στην κατανάλωση? Ένα 15 με 20%. Άρα, δηλαδή, η επιχείρηση κρατάει ένα 15% και δεν το μεταφέρει στην κατανάλωση, αντιλαμβανόμενη τη διατηρησιμότητα που θέλουμε να έχουμε του πελατολογίου. Άρα έχουμε αυτό το κοκτέιλ λοιπόν, ακρίβεια και πληθωρισμό, που ουσιαστικά καίνε την αγορά, επηρεάζουν αρνητικά την κατανάλωση. Ποιες είναι οι λύσεις που βλέπετε από τη μεριά της αγοράς? Με ποιο τρόπο μπορεί να αντιμετωπιστεί αυτή η κατάσταση? Κοιτάξτε, αν δείτε τα υπερέσοδα που έχουμε από την ίσπραξη ΦΠΑ, νομίζω ότι ήταν ένας τρόπος να συγκρατήσουμε τις τιμές. Και βεβαίως, ιδιαίτερα στα καύσιμα, θα μπορούσαμε να είχαμε πάει σε μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης και ο έλεγχος της αγοράς βεβαίως σε όλα τα επίπεδα. Δηλαδή και η δημαία πρέπει να ενισχυθεί και ταυτόχρονα πρέπει να λειτουργήσει με ουσιαστικούς ελέγχους για καρτελοποίηση της αγοράς η Επιτροπή Ανταγωνισμού. Γιατί εδώ έχουμε εναρμονισμένες πρακτικές. Δηλαδή, και το λέω ευθαρσώς. Καλά, δεν το λέτε μόνο εσείς, το λέει η Τράπεζα της Ελλάδος, το λέει το ΙΟΒΕ, το λέει το ΚΕΠΕ. Έχουμε σειρά επίσημων συναγερμών των ολιγοπωλίων. Ναι, κυρία Λιβαδάρη, όμως δεν υπάρχει καμία ουσιαστική αντίδραση. Η κυβέρνηση λέει ότι η αντίδραση και η απάντηση είναι η εντατικοποίηση των ελέγχων. Κρίνεται ότι δεν είναι επαρκή μέχρι τώρα τα μέτρα που έχουν ληφθεί? Κύριε Λιβαδάρη, νομίζω ότι τα μέτρα, κάθε μέτρο που λαμβάνεται είναι σε θετική κατεύθυνση. Υπολείπονται όμως των αγκών που έχει η πραγματική οικονομία και ιδιαίτερα τα νοικοκυριά. Όταν τα νοικοκυριά φτωχοποιούνται χρόνο με το χρόνο, και φαίνεται αυτό και από την ετήσια έρευνα του Ινστιτούτου της ΓΕΣΕΒΗ για τα εισοδήματα και τις δαπάνες των ελληνικών νοικοκυριών. Το 22, το 50% των νοικοκυριών δήλωνε το εισόδημα επαρκή για τις πρώτες 19 μέρες του μήνα. Το 23, η αντίστοιχη έρευνα έδειξε ότι το 60,7% των νοικοκυριών επαρκεί το εισόδημά του για τις πρώτες 19 μέρες του μήνα. Κύριε Καβαθά, για μένα είναι... Παρακαλώ. Ένα από τα μεγάλα θέματα που έχουν σε αυτό το περιβάλλον οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις είναι η ρευστότητα. Νομίζω ότι μία στις δύο, με βάση τα δικά σας στοιχεία, έχει πρόβλημα ρευστότητας εκεί. Τι γίνεται, τι μπορεί να γίνει? Έχουν αποδώσει οι παρενέσεις και οι συστάσεις προς τις τράπεζες μέχρι στιγμής?
Όχι, νομίζω δεν έχουμε αποδώσει και νομίζω ότι είναι καθαρά σε επικοινωνιακό επίπεδο. Ακούστηκε από τον Υπουργό Οικονομικών η μείωση της προμήθειας για POS, για χρήση POS σε ορισμένες κατηγορίες. Στο 50% από 1 σε 0,50. Μα 0,50 είναι ήδη στην αγορά. Δηλαδή, αν πάτε στα περίπτερα, τα ψιλικατζίδικα που είναι μία από τις κατηγορίες, η προμήθεια που παίρνει η τράπεζα είναι 0,50 για αγορές μέχρι 10 ευρώ. Δηλαδή, απλά ανακοινώνουμε μέτρα τα οποία είτε δεν ισχύουν, είτε ισχύουν πολύ προγενέστερα και με κοινή απόφαση του επαγγελματία με την τράπεζα. Μάλιστα. Με συμφωνία που έχει κάνει ήδη. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορεί οι τράπεζες να κερδίζουν 7,5% τα τελευταία 2 χρόνια, τα οποία δεν είναι από χορηγήσεις, είναι από προμήθειες. Διότι οι χορηγήσεις είναι το 1/3, είναι κάτω του 1/3 των καταθέσεων Ελληνίδων και Ελλήνων στις τράπεζες και επιχειρήσεων. Οι τράπεζες δεν βγάζουν τα κέρδη τους από τις προμήθειες. Οι τράπεζες είναι κερδοφόρες όταν δίνουν ρευστότητα στην αγορά. Ρευστότητα στην αγορά οι τράπεζες δεν δίνουν. Περίπου 65.000 επιχειρήσεις, αν μιλάμε για τους κλάδους που εκπροσωπεί η ΓΕΣΕΒΕ, έχουν τη δυνατότητα να έχουν τραπεζικό δανεισμό σε ένα σύνολο 800.000. Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, μικρές επιχειρήσεις αποκλεισμένες. ΕΣΠΑ 21-27, ο κόφτης που μπαίνει των 3 ή 2 ή 10 ετήσιων μονάδων εργασίας αποκλείει το σύνολο της αυταπασχόλησης και το 75% της ατομικής επιχείρησης. Αντιλαμβάνεστε ότι σε μια εποχή που πρέπει να πάμε στο επόμενο βήμα, στη τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, πρέπει να πάμε σε ψηφιακό μετασχηματισμό, σε πράσινη οικονομία, αυτά δεν γίνονται χωρίς σπόρους. Ήμουνα πριν από 15-20 μέρες στη Ρώμη, συναντήθηκα με τον ομόλογό μου τη ΣΕΝΑ, της Ιταλικής ΓΕΣΕΒΕ. Η κυρία Μελώνη, τροποποιώντας το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας στο Ιταλικό, δέσμευσε και έδωσε μέσω της Συνομοσπονδίας Ιταλικής 6,5 δισεκατομμύρια ευρώ για την ενίσχυση των μικρών επιχειρήσεων, γιατί είμαστε παρομοιότυποι στη δομή, 6,5 δισεκατομμύρια για αυτοπαραγωγή ενέργειας, άρα μείωση του ενεργειακού κόστους, πράσινη μετάβαση και ψηφιακό μετασχηματισμό. Σε εμάς ούτε 1 ευρώ. Η απάντηση που παίρνετε από την κυβέρνηση όταν θέτεται αυτά τα ζητήματα ποια είναι? Η απάντηση είναι αυτό που είπε ο κύριος Χατζηδάκης στο συνέδριο του Συνδέσμου Βιομηχανιών Ελλάδος στη Θεσσαλονίκη. Πρέπει να κλείσουν οι μικρές επιχειρήσεις. Αναφέρεστε στην στρατηγική, στην ιδέα, εν πάση περιπτώσει, των συγχωνεύσεων των μικρότερων επιχειρήσεων. Δεν υπάρχει, κυρία Λιβαδάρη, επιτρέψτε μου, γιατί κάνουμε ένα μεγάλο λάθος. Συγχωνεύσεις και εξαγορές σε επίπεδο μικρών επιχειρήσεων δεν υπάρχει. Στις μικρές επιχειρήσεις αυτό που μπορεί να κάνουμε είναι να κάνουμε συνεργατικούς σχηματισμούς, κλάστερς. Να μπορέσουμε λοιπόν να συνενώσουμε μικρές επιχειρήσεις οποιασδήποτε μορφής και να δημιουργήσουμε και οικονομίες κλίμακος και από την άλλη πλευρά να γίνουμε ανταγωνιστικότητα. Δεν θα μπορούσε να προχωρήσει αυτό με δεδομένα και τα ρεαλιστικά προβλήματα που υπάρχουν στην αυτόνομη επιβίωση τόσων πολλών μικρών επιχειρήσεων? Προσέξτε, γιατί πρέπει να βάζουμε τα πράγματα στην Ελλάδα, πρέπει να λέμε τα ίδια και τα ίδια. 24,3 εκατομμύρια επιχειρήσεις είναι στην Ευρώπη. Το 99,8% των επιχειρήσεων της Ευρώπης είναι μικρομεσαίες, μικρές και πολύ μικρές. Στην Ελλάδα είναι 99,9%, για να το αντιληφθούμε. Είμαστε στο ίδιο επίπεδο. Άρα το θέμα είναι η έλλειψη οικονομικής δημοκρατίας στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει οικονομική δημοκρατία. Τα λεφτά κατευθύνονται σε 600-700 επιχειρήσεις, οι οποίες δεν έχουν δυνατότητα να βρουν ρευστότητα και από άλλες πηγές. Είτε μέσω του χρηματιστηρίου, είτε με μολογιακό δάνειο. Λέτε δηλαδή ότι ο λόγος που δεν μπορεί να προχωρήσουν τέτοια συνεργατικά εγχειρήματα σε αυτή τη φάση είναι η έλλειψη ρευστότητας και χρηματοδότησης? Είναι η έλλειψη ρευστότητας, είναι η έλλειψη νομοθεσίας που να επιτρέπει αυτές τις συνενώσεις σε άτυπη μορφή καταρχάς και στη συνέχεια στην τυπική. Διότι και βεβαίως έχουμε και μια κουλτούρα. Δηλαδή, να βάλω τα προβλήματα δικά μας, των επιχειρήσεων των μικρών. Η κουλτούρα των μικρών οικογενειακών επιχειρήσεων είναι δύσκολο να πάει σε συνενώσεις. Άρα θέλουμε και εργαλεία και προσπάθεια από την πλευρά τη δική μας για να κατανοήσουμε όλοι ότι η ανάγκη είναι να πάμε σε μεγαλύτερα σχήματα. Αυτή είναι μια πραγματικότητα.
Αυτό κάνει και η Ευρώπη. Αλλά εκεί υπάρχει αντίστοιχη και νομοθετικό πλαίσιο αντίστοιχο και χρηματοδότηση. Εδώ χωρίς νομοθετικό πλαίσιο για συνενώσεις. Συνεργατικά σχήματα, για να είμαι ξεκάθαρο. Τα clusters που λέμε, ναι. Clusters και για χρηματοδότηση δεν μπορεί να γίνει. Πάμε σε μια ευθανασία των μικρών επιχειρήσεων και την οποία την πληρώνει η κοινωνία. Μάλιστα. Γιατί βλέπετε ότι πριν από μερικά χρόνια, πριν 40 χρόνια, όταν άνοιξαν τα σούπερ μάρκετ στην Ελλάδα, εγώ είμαι αρκετά μεγάλος για να τα θυμάμαι, λοιπόν, όλοι φύγαμε από τον μπακάλι γιατί ήταν ακριβότερος από το σούπερ μάρκετ. Σήμερα λοιπόν που είναι μονοπόλια οι 6 αλυσίδες σούπερ μάρκετ, ελέγχοντας το 85-90% της αγοράς τροφίμων και βασικών καταναλωτικών αγορών, κάνουν το δικό τους παιχνίδι. Μάλιστα. Εις βάρος της κοινωνίας. Κύριε Καβαθά, ευχαριστούμε πάρα πολύ ευχαριστούμε για την κουβέντα που είχαμε. Καλή συνέχεια, καλό Πάσχα. Καλό Πάσχα και σε εσάς και τα καλύτερα για την αγορά ευχόμαστε με δεδομένες τις συνθήκες που υπάρχουν.